διασκέδαση κιόλας. Λίγο παραπάνω. Οπότε ας το ξανακάνουμε. Λοιπόν, ξεκινάω. Λοιπόν, να μιλήσουμε λίγο σοβαρά. Ποιος δεν πρόλαβε να αγοράσει λαμπάδα να του δώσω το κορμί μου? Είναι λίγο εκτός χρόνου αυτό βέβαια, αλλά κλασικό ανέκδοτο Πάσχα. Πήγα να αλλάξω κωδικό στο email. Έβαλα το πέος μου και μου γράφει ξαναπροσπαθήστε, δεν είναι αρκετά μεγάλο. Τι γίνεται ρε πούστη, όλα τα ξέρουν. Μας παρακολουθούν. Όταν στέλνω μήνυμα μέσα στο λεωφορείο και κοιτάει ο διπλανός μου τι γράφω, μου έρχεται να του πω θα ήθελες να προσθέσεις κάτι? Ακριβώς. Αν σε χάσω θα χαθώ. Αλήθεια αγάπη μου. Μα την Παναγία, δεν ξέρω τους δρόμους εδώ που με έφερες. Τι περιμένεις από τη ζωή σου? Μία κρέπα. Όχι, ιδανικά τι θα ήθελες? 2 κρέπες. Όλα τα είπε, όλα τα είπε. Το ήξερες πως οι Άραβες δεν λένε καλημέρα? Και τι λένε? Κάτι στα αραβικά. Προφανώς. Γράφει το 12χρονο. Μου λείπουν οι νύχτες που κοιμόμασταν αγκαλιά. Παρακαλώ πολύ, όποιος της έκλεψε τον αρκούδο να τους το πάει πίσω τροπή. Έχω πάντα στην τσάντα μου μπουκαλάκια ουίσκι σε περίπτωση που θυμηθώ κάτι δικά μου. Κάτι δικά μου. Λέω ένα αστείο στους γονείς μου. Οι γονείς μου το παίρνουν σοβαρά και μου δίνουν μια διάλεξη για τη ζωή. Εγώ. Είναι στα αγγλικά το συγκεκριμένο και αυτό το μετέφρασα. Αυτή τη φάτσα. Αλλά ειλικρινά τώρα. Αυτό δεν μπορείς να χαλαρώσεις ρε παιδί μου, να πεις ένα ανέκδοτο. Αμέσως το πάρει όλο στα σοβαρά, σου πει και την ιστορία της ζωής του. Εγώ στην κηδεία μου, θέλοντας να επιβεβαιώσω ότι όλοι κλαίνε, κλαίτε ρε μαλάκες, κλαίτε. Μπράβο, κλάψτε. Θα σας λείψω πάρα πολύ. Τι κάνεις? Εντύπωση. Εννοώ πως νιώθεις. Θεά, πόγα μου το σπίτι σου. Μη βρήσεις τον όλυπο και είναι θνητέ. Νοικιάζεται σπίτι ζωγράφου. Εδώ που μένω δηλαδή. Τριάρι, 75 τετραγωνικά μέτρα. Κεντρική θέρμανση. Πλησίων πανεπιστημίου πόλης. Ιδανικό για φοιτητές. Γι' αυτό και έχω να το βάψω από το 2002. Πριν γεννηθώ. Αφού πάλι μπουρδέλο θα το κάνετε. Βρύσες, πόμολα, κλειδαριές, πρίζες και άλλα είδη πολυτελείας είναι σε άθλια κατάσταση. Ελπίζω από την απελπισία σας να αλλάξετε τίποτα από μόνοι σας και να τα βρούμε μετά στο ενίκιο. Εντάξει, κλαίω ούτε καν. Τιμή ακατέβατη 350 ευρώ. Ψύχρεμος ο τύπος. Δεν καταλαβαίνω πού είναι το πρόβλημα, όλα τα έγραψα. Και είναι εδώ μια χημική εξίσωση του υδροκιάνιου, νομίζω. Αν υπάρχει κάποιος χημικός στην παρέα μας να μας διαφωτίσει, είναι αυτή η χημική ένωση που και καλά ονομάζεται, διαβάζεται και καλά Χακούνα Ματάτα, γράφει ο άλλος. Μου στέλνει ο άλλος να βγούμε για φαγητό 2 μέρες μετά το Πάσχα. Κάτσε χριστιανέ μου να γονέψω πρώτα. Ρε πάρτε τη γλάστρα από το τραπέζι να μπουνε τα κρέατα. Γιάννη, αυτό το πόλι είναι με τη σαλάτα. Γλάστρα, δεν έχει ξαναδεί σαλάτα στη ζωή του τύπος. Λοιπόν, καλά ρε, κοτσάμ γαϊδάρα και κοιμάσαι με καφέ λούτρινο ζωάκι. Τζουρέκι είναι. Δεν στάπανε καλά, είναι τζουρέκι. Λοιπόν, άσε το Μάη μωρό μου, πιάσε εμένα. Γιατί είναι όλα εκτός τόπου και χρόνου. Που κολλάει ο Μάιος τώρα, χριστουγεννιάτικα πρέπει να λέμε. Καλέ, τι έκανες εσύ και ομόρφινες έτσι?
σου λέω, παρά λίγο να λιποθυμίσω. Το πήρα απόφαση, θα του κάτσω από το πρώτο ραντεβού. Πόσοι άντρες. Αλλά ρίσε η μάζα από του πονηρού αμήν πατριώτη. Παρευρέθηκε στη χθεσινή λειτουργία του Όσιου Λουκά. Ναι, και δυστυχώς δεν ήρθες. Όταν ψέλνει, νιώθω το παράδεισο στα αυτιά μου. Αμήν πατριώτη. Δεν ξέρω. Αλλά για τις γυναίκες ισχύει, γιατί είμαι γυναίκα, μπορώ να πω. Για τους άντρες, τα ίδια λένε ρε. Τα ίδια λένε. Τι αμήν πατριώτη. Εκτός κι αν είναι άλλοι άντρες από αυτούς που δεν ξέρω. Επιτέλους μια θέση πάρκινγκ για χοντρούς που ψήνουν. Να ορίστε. Αυτό το σημαδάκι είναι παιδιά. Μη μου πείτε ότι είναι έγκυες με παιδιά. Είναι χοντροί που ψήνουν. Τελείωσε. Καιρός είναι και αυτοί να αποκτήσουν τη θέση τους που τους αξίζει. Του πάρκινγκ εκεί πέρα. Εδώ δεν έχουμε ράμπες για ανάπηρους. Δεν έχουμε, ξέρω εγώ, τα στοιχειώδη. Αυτό μας έλειπε. Η τυρόπιτα πόσο? 2,10. Να την πάτε για μπάσκετ. Αφεντικό, δεν θα έρθω σήμερα στη δουλειά μου, χάλασε το αμάξι. Έλα με το λεωφορείο. Δεν έχω λεωφορείο. Τι έχει κύριε μηχανικέ το αμάξι μου? Τι να έχει μανδάμ, το πας όλο Δευτέρα και το κάμψες? Όχι, και τις άλλες μέρες το πηγαίνω. Βλέπω λάμπουν τα μάτια σου. Τι έγινε, ερωτεύτηκες? Από τα ψυχοφάρμακα είναι. Ισχύει. Καλησπέρα, τι κάνεις? Δεν είχα μπλοκάρει εσένα. Story of my life. We will become from two villages villagers. Κανόνισε. Έλληνας είναι αυτός που όταν οδηγάει βρίζει τους πεζούς και όταν περπατάει βρίζει τους οδηγούς. Κλασικά. Είναι μια διπλά και πιάνει κάθε ένα λεπτό το κινητό. Το κοιτάει και μετά το αφήνει απογοητευμένη. Και θέλω να της πω, ξέρω, σώπα. Συμπάσχω. Ξέρεις γιατί μπαίνω στη θάλασσα μόνο μέχρι τα γόνατα? Για να μην σβηστούν εκείνοι που έχω γραμμένο στα αρχίδια μου. Η σχέση μας, αγάπη μου, με έκανε τόσο όριμο που τσα, έλεος, στο δημοτικό. Και δεν ήξερα και τι ήταν, τι τσάου, δεν είχα καταλάβει τι μου λέγανε, ξέρω εγώ, δημοτικό. Πολύ αθώα ήμουνα. Μετά το κατάλαβα και ήμουν σε φάση, μαζευτείτε λίγο. Πολύ αέρα πήραμε εδώ μέσα. Έχεις κόμενο? Όχι. Είσαι πολύ όμορφη για να είσαι μόνη. Και είσαι πολύ άσχημος για να μου την πέφτεις. Πες θα το έχω πει αυτό. Δεν σε εγκατέλειψαν. Εγώ τους έβγαλα από το δρόμο σου για να σου τον ανοίξω. Το δρόμο. Με αγάπη το είπαν. Μαλάκα, αυτό δεν είναι ανέκδοτο. Καλά, δεν πειράζει. Έτσι όπως το είπα, σαν ανέκδοτο ήτανε. Λοιπόν, τι κόμενη και μαλακίες ρε, εγώ μόνο την κολλητή μου θέλω. Τέλος πάντων, ποιος την πλήγωσε? Νεαρό κορίτσι σε ένα πυρικό καροτσάκι έδειχνε απίστευτα ευτυχισμένο που κοιτούσε τις πεταλούδες. Κλάψε εσύ για το μαλάκα. Η άλλη μου μιλάει για πρίγκιπες με άλογα, η άλλη για αλήτες με μηχανές. Εγώ απ' την άλλη θέλω την ησυχία μου και τα ακουστικά μου. Να, η μία θέλει μόνο την κολλητή της, αυτή θέλει τα ακουστικά της. Παιδιά, άμα έπαιρνε ο καθένας αυτό που ήθελε. Ο άλλος είναι τόσο κότα που πιο πιθανό είναι να κάνει αυγό παρά να στείλει μήνυμα. Παιδιά, αλλού. Πηγαίνετε αλλού, τι είναι αυτά τα πράγματα? Μα θέλαμε κότες, θα γινόμασταν κτηνοτρόφοι. Τέλος. Ψύχρα εγώ. Πάμε, παρακάτω. Μου έλεγε η μάνα μου στο σχολείο, με τη γνώση τα νικάς όλα. Πάει και μου σκάει κλωτσιά ο Γιωργάκης. 3-5-15 του λέω. Σοριάστηκε στο χώμα. Καλά, άπεχτος. Ώρα να σηκωθείς. Είναι μια μητέρα και ξυπνάει το παιδί της, ναι. Νιστάζεις ακόμα, λοιπόν, ξέρεις πως λέγεται αυτό? Εκδίκηση. Για όλα εκείνα τα πρωινά που με ξύπναγες από τις 5 το πρωί. Κάποια έχει ψυχολογικά. Ομόρφινες μου λέει, αληθώς λέω.
ένα αναψυκτικό να πιω. Coca-Cola ή Pepsi? Coca-Cola. Light ή Zero? Light. Κουτάκι ή μπουκάλι? Μπουκάλι. Μεγάλο ή μικρό? Άστο, πάνε φέρε μου λίγο νερό. Ανθρακούχο ή κανονικό? Κανονικό. Ζεστό ή κρύο? Ή σε ζώο? Αλογώ η αγελάδα. Βγες έξω. Τώρα ή μετά? Θα σας σκοτώσω. Με όπλο ή μαχαίρι? Με όπλο. Σαν δεν τρέπεσαι. Δεν μπορώ τη βάση. Ποιος το σκέφτηκε αυτό? Αν δεν θέλεις να τον δεις έστω και λίγο, δεν το θέλεις αρκετά. Γνώμη μου. Καλά, εντάξει. Ισχύει. Αχ. Κόλλησε και τούτο. Έχω γαμηθεί στα καθίσματα στο γυμναστήριο. Όπου βρω κάθομαι. Μάλιστα, μάλιστα. Κοιτάξτε. Είναι και αυτό γυμναστική όπου βρεις κάθεσαι, σηκώνεσαι κάθεται. Τι να σου πω. Καλό καλοκαίρι να έχουμε, μωρό μου. Γιατί μαζί θα το περάσουμε. Άκαρδος, τελείως όμως άκαρδος. Τι να πει κάνει? Όχι, έπρεπε να γίνεται αυτό. Εντάξει. Άμα δεν το γούσταρε, τι να του λέγει, ψέματα. Χώρισε η κολλητή και από τη χαρά της έφυγε τριήμερος στη Σκιάθο. Ρίξε ένα δάκρυ, μωρέ κοπρακόμενο σου έφυγε, όχι το ημιμόνιμο ποτανίγια. Παιδιά, υπάρχει καλύτερο πράγμα να ζεις ένα χωρισμό? Είναι για το καλό σου, ρε. Για το καλό σου. Για κάποιο λόγο χωρίζετε. Για το καλό σου. Να κοιμηθούμε αγκαλιά, να μπερδευτούν τα όνειρά μας. Ζεσταίνομαι. Καλά, τώρα που κάνει κρύο, παιδιά, δεν ισχύει αυτό. Αγκαλιαστείτε. Φουλ, όλοι, όλος ο κόσμος. Όποιο βλέπετε μπροστά σας, αγκαλιάστε τον. Εκτός κι αν είναι άρρωστος, γιατί έχουμε και αυτό τώρα. Καλά, η μισή είναι άρρωστη. Είχα κοπέλα γιατρό και όταν μου άφηνε ραβασάκια στο ψυγείο, τα πήγαινα στο φαρμακείο απέναντι να μου τα διαβάσουν. Αυτά είναι, ρε παιδάκι μου τώρα. Κάνει σχέση, σου γράφει ραβασάκια ακαταλαβίστικα. Να σου πω φαρμακοποιέ. Τι είναι αυτό? Ο φαρμακοποιός της είχε καταβρει. Όταν έχεις εξεταστική, αλλά εσύ δεσποτάκια. Ελένη, το κουνάω. Αυτό είναι για όσους βλέπανε Κωνσταντινού και Ελένης. Καλά, έχουμε μεγαλώσει με αυτό. Έχετε τελειώσει διοίκηση επιχειρήσεων? Αριστούχος? MBA? Όχι, μόνο EuroLeague βλέπω. Θα σας ειδοποιήσουμε. Μάλιστα. Περπατώντας δίπλα από ένα θάμνο, εγκέφαλος, τράβα ένα φύλλο. Γιατί πρέπει. Πω το δεν μιλάω. Και όχι μόνο αυτό, όταν περπατάς και κάνεις κράτς, ξέρω εγώ, στα φύλλα, να πατάς φύλλα καθώς τα βλέπεις. Δεν ξέρω γιατί γίνεται αυτό. Σ' αγαπάω, μα με ξέρεις μόνο 2 ώρες. Ναι, αλλά έχω να γαμίσω 2 χρόνια. Τίμιο. Παπά, είμαι η πριγκίπισσά σου. Όχι. Γιατί? Τι γιατί, ρε Βαγγέλη? Το καημένο. Βρε κουτό, γίνω γρήγορα γιατί ανυπομονώ να κάνουμε αγκαλίτσες. Έχουμε ξεφύγει σε αυτό το κανάλι, έτσι. Τώρα έχουμε ξεφύγει. Περιμένετε και θα δείτε. Είναι η Χιονάτη και ο πριγκιπάς της. Και γελάει η Χιονάτη. Γιατί γελάς, τη ρωτάει ο πρίγκιπας. Γιατί μετά από το μήλο, επιτέλους και μια μπανάνα. Της αρέσουν τα φρούτα της Χιονάτης, παιδιά. Το έχουμε καταλάβει αυτό. Το έχουμε καταλάβει. Όταν φλερτάρεις με κάποιον επειδή βαριώσουνα και τώρα σε ερωτεύτηκε. Παιδιά, κλαίω. Πες μου πότε θα σε δω? Αύριο που θα ανεβάσω selfie. Όχι, από κοντά εννοώ. Κάνε zoom. Κάνε zoom, παιδί μου, λογικό. Τι άλλο να σου πω πια. Κάνε zoom. Έχετε κι εσείς κάποιον στη ζωή σας που θέλετε ταυτόχρονα να το γεμίσετε με φιλιά και να του σπάσετε το κεφάλι? Μόνο εγώ είμαι ανώμαλη. Θα σου πω κάτι και ελπίζω μην το πάρεις στραβά. Πες. Είδα το δικό σου με άλλη να τρώνε παγωτό. Τι παγωτό? Αυτό την έννοια. Μην πίνετε
με. Ισχύει. Μαμά, γιατί το κάνεις αυτό? Με ψαλίδι που ισιώνει τα μαλλιά της. Για να μακρύνει τα μαλλιά μου, λέει. Γιατρός. Και τώρα πες μου πώς έκαψες το πέος σου. Τι διαβάζουμε εδώ πέρα? Λοιπόν, έρωτας είναι να της λες ρε κάτι χαστούκια που θα φας και αυτή να σου χαμογελάει με νόημα. Όταν λέμε στις 9 εννοούμε να είσαι εκεί, όχι να ξεκινάς από το σπίτι σου. Πείτε τα ρε παιδιά, πείτε τα. Καλά, εγώ με το άλλο άκρο. Είμαι το άλλο άκρο. Βασικά έρχομαι πολύ νωρίτερα γιατί νομίζω φοβάμαι μην αργήσω κάπου. Και έρχομαι πολύ νωρίτερα και κάθομαι και θα περιμένω σαν την ηλίθεια. Και προσπαθώ να αργήσω. Που για τα δικά μου δεδομένα, άμα αργήσω, θα έρθω ακριβώς την ώρα μου. Μη σου πω και 3 λεπτά νωρίτερα, ξέρω. Και έχω αργήσει, παιδιά, έχω αργήσει. Τι ψυχολογικό είναι αυτό. Όσο πιο πολύ το θες, τόσο πιο καλό βρακί φοράς. Όλες το ξέρουν αυτό. Παιδιά, ισχύει πραγματικά. Εμείς το κανονίζουμε αυτό, ποτέ θα συμβεί. Δεν κατάλαβες? Όχι γιατί είμαστε κάθε μέρα ξυρισμένες και με το καλό μας το βράκι. Δεν καν. Ούτε καν. Που νομίζουν οι άλλοι ότι κατάφερα, ξέρω. Τι κατάφερες, μωρέ? Το είχα προγραμματίσει, ρε μαλάκα. Το βράκι αυτό. Για ποιο το έβαλα? Για ποιο λόγο το έβαλα? Έχουμε ξεφύγει σε αυτό το κανάλι, το είπαμε. Θέλω έναν άντρα που να είναι πιο άντρας από μένα. Το έχεις? Και αυτό δεν είναι και τόσο ανέκδοτο. Αυτό είναι facts. Μπλουζάκια για δίδυμα. I was blunt. I was a surprise. Κοίτα το φάτσα ρε. Σαν εμένα είναι. Όταν είχα φωτογραφίες από μωρό και τις έβλεπα και είχα σκάσει τα γέλια γιατί όλες είχα πια φάτσα. Δεν ξέρω τι ζωή τράβαγα. Το ήξερα ότι με έβγαζαν φωτογραφία και έκανα κρυμάτσες περίεργες, δεν ξέρω. Με χειρότερα. Δεν μπορώ, σε θέλω πολύ. Αλλά πάνω απ' όλα σε σέβομαι. Έλα βρε τώρα και με σέβεσαι αργότερα. Μάλιστα. Συγγνώμη για αυτά που είπα όταν πεινούσα. Πραγματικά. Συγγνώμη. Αχ, τι μεγάλο όργανο που έχεις. Άρπα τη λένε. Αφού το λένε και άλλοι, ας την αρπάξω. Κλαίω. Έλα αφεντικό, δεν θα έρθω δουλειά σήμερα. Γιατί? Βρε κουτσοπόλη. Τι ρωτάει και αυτό δηλαδή? Κουτσοπόλη. Δεν θα έρθω, λέω, δεν θα έρθω, είναι προσωπικό. Πρέπει να το ξέρουμε δηλαδή. Δίνεις τις καλύτερες συμβουλές για σχέση, αλλά είσαι μόνος. Γιατί οι προπονητές, οι coaches δεν παίζουν. Μάλιστα. Σε βλέπω σαν εμπόδιο. Δηλαδή, θέλω να σε επιδείξω. Μάθετε παλίτσα, παιδιά. Πραγματικά. Μισό να βρω και κανένα άλλο τώρα γιατί είναι λίγο μπερδεμένα τα πράγματα. Βρήκα. Μωρό μου, θα σε πάω σε ένα μέρος να σου δείξω κάτι. Είναι μακριά και χοντρή. Αλλά κάτι, τι έχουμε πάει σε αυτό το κανάλι. Εντάξει, δεν είπα ποτέ ότι είμαστε family friendly. Ποτέ δεν το είπα. Ειδικά αυτά, τα συγκεκριμένα βίντεο με τα ανέκδοτα. Άμα δεν πεις και κανένα πρόστιχο. Όλα δηλαδή, άμα δεν είναι όλα πρόστιχα. Θα σπάσω. Δεν λέει τώρα. Δεν λέει. Με τι θα γελάσουμε, καλέ. Με τι θα γελάσουμε. Λοιπόν, όταν οι αμαρτίες είναι πιο ποιοτικές, τότε λέγονται εμπειρίες. Μάλιστα. Και τι είναι αμαρτία, δεν κατάλαβα, δηλαδή δεν κατάλαβα. Όσο δεν βλάπτεις τον εαυτό σου και τους άλλους, παιδιά, κάντε ό,τι γουστάρετε.
συγχωρέσεις. Πέθανες. Να σε συγχωρέσω, αλλά πέθανες. Συγχωρώ τζάμπα τώρα. Και θα τελειώσουμε με κάτι επικό για να διαμαρτυρηθούμε τώρα όλοι για αυτούς που λένε ότι δεν είμαστε καλά παιδιά. Ο Ταρζάν περιφερόταν γυμνός. Η Σταχτοπούτα γυρνούσε μεσάνυχτα. Ο Πινόκιο έλεγε ψέματα. Ο Αλαντίν ήταν κλέφτης. Ο Μπάτμαν οδηγούσε με 300 χιλιόμετρα την ώρα. Η Γιονάτη έμεινε μαζί με 7 αγνώστους. Ο Αλή Παπά είχε παρέα 40 κλέφτες. Ο Παπάι κάπνιζε και είχε τατουάζ. Ο Πάκμαν έτρεχε σε σκοτεινό